Φίλοι και φίλες του Άμπολα Sport, έχουμε με τη χαρά να έχουμε σήμερα καλεσμένο τον προπονητή του Αγίου Ιεροθέου, Ισίδωρο Σταυριανό. Ισίδωρε, καλησπέρα. Καλησπέρα και σας. Λοιπόν, μια πρώτη απόφαση να αρχίσουν οι προπονήσεις, δεύτερη απόφαση να σταματήσουν και μια τρίτη απόφαση να ξαναρχίσουν οι προπονήσεις. Και μια τελευταία απόφαση, το πρωτάθλημα τελικά να ξεκινήσει την επόμενη εβδομάδα. Κοιτάξτε, ζούμε σε κάποιες καταστάσεις που είναι πρωτόγνωρες για όλους μας. Πιστεύω ότι θα μπορούσε το πρωτάθλημα να έχει ξεκινήσει νωρίτερα, αφού οι ομάδες και τώρα τηρούν το υγειονομικό πρωτόκολλο. Πιστεύω ότι αυτό θα μπορούσε να έχει γίνει και νωρίτερα. Αλλά τέλος πάντων, αυτή είναι η προσωπική μου άποψη. Τώρα, εμείς είμαστε υποχρεωμένοι να ακολουθήσουμε τις οδηγίες που μας δίνουν. Το πότε θα ξεκινήσει το πρωτάθλημα πρέπει να το προετοιμαστούμε όσο το δυνατόν περισσότερο και καλύτερα γίνεται. Τώρα για το που θα παίξουμε τα υπόλοιπα 9 μάτς, αν με βρίσκει σύμφωνο ή όχι, δεν είμαι εγώ αρμόδιος για να το κρίνω. Coach, το πρώτο, το χρονικό διάστημα έως την επόμενη εβδομάδα που ξεκινήσει το πρωτάθλημα, είναι επαρκές για να ετοιμαστούν οι ομάδες? Είναι λίγο. Και το πρώτο πράγμα που κοιτάζουμε εμείς σαν ομάδα και εγώ προσωπικά είναι να βγαίνουν τα παιδιά υγιείς από το γήπεδο. Το πρώτο πράγμα είναι αυτό. Γιατί αυτοί τρέχουν, αυτοί ρισκάρουν την υγεία τους και εμείς πρέπει να διαχειριστούμε όσο μπορούμε καλύτερα αυτό. Τώρα, θα γίνει ουσιαστικά, θα ολοκληρωθεί ο πρώτος γύρος με βάση το πρόγραμμα που έχει ο Άγιος Ιερόθεος. Ναι. Ποιος θα είναι ο στόχος της ομάδας με την επανέναρξη του πρωταθλήματος ΓΑΜΑ Εθνικής? Που έχουμε σταματήσει, είμαστε 2 βαθμούς από την κορυφή, έχουμε κάνει το ρεπό μας. Εμείς θα κοιτάζουμε το κάθε παιχνίδι όπως ξεκινήσαμε από την αρχή, που οι στόχοι μας ήταν υψηλοί, έτσι θα είναι και τώρα, δεν αλλάζει κάτι για μας. Ενισχύθηκε και η ομάδα, πήρατε κάποιες... Κάναμε κάποιες κινήσεις που είναι κάποια παιδιά, γιατί θα χρειαστεί να έχουμε και βάθος σαν ομάδα, να διαχειριστούμε το χρόνο των παιδιών, γιατί σας είπα, ο πρωταρχικός μας στόχος είναι να βγαίνουμε όλοι υγιείς από το γήπεδο. Το ρόστερ έχει κλείσει η coach ή θα γίνει κάποια άλλη προσθήκη? Θα δούμε, δεν μπορώ να πω αν έχει κλείσει ή όχι. Προς το παρόν είμαι ικανοποιημένος πολύ από τα παιδιά που απαρτίζουν την ομάδα. Τώρα αν θα μπούμε στη διαδικασία να δούμε, έχουμε περιθώριο, αν βρούμε κάτι που να μας κάνει, θα προχωρήσουμε. Η προετοιμασία είναι καθημερινές οι προπονήσεις? Καθημερινές, ναι. Δεν υπάρχουν κάποια προβλήματα τραυματισμών? Όχι, δόξα τω Θεώ, είμαστε τυχεροί σε αυτό. Τι να περιμένουμε, coach, από τον Άγιο Ιερόθεο με την επανέναρξη του πρωταθλήματος ΓΑΜΑ Εθνικής? Τι να περιμένουμε? Να περιμένουμε να δούμε εμείς, εγώ προσωπικά, εγώ περιμένω να δω μια ομάδα, δεν μπορώ να πω από εκεί που τελειώσαμε, δεν μπορώ να το πω. Οι ομάδες χτίζονται με δουλειά. Αυτό τώρα που κάνουμε εμείς είναι διαχείριση. Εντάξει, δεν μπορώ να ζητάω από την ομάδα να έχει σταθερότητα, δεν μπορώ να ζητάω να είμαι πολύ απαιτητικός, αλλά ό,τι μπορούμε και ό,τι περνάει από το χέρι μας, εμείς αυτό θα κάνουμε για να μπορέσουμε να παρουσιαστούμε όσο καλύτερα γίνεται. Και τι μπορεί να υποσχεθεί ο Ισίδωρος Σταυριανός στους φιλάθλους του Αγίου Ιεροθέου? Δεν μπορώ να υποσχεθώ τίποτα εγώ αυτή τη στιγμή. Αν ήταν αρχή της χρονιάς, θα μπορούσα να υποσχεθώ και να είμαι βέβαιος για αυτό που θα ακολουθήσει. Ωραία, κλείνοντας, θα ήθελα το δικό σου μήνυμα, το μήνυμα του προπονητή του Αγίου Ιεροθέου Ισίδωρου Σταυριανού, σε όλους όσους ασχολούνται με το ποδόσφαιρο. Τι θα ήθελες εσύ, Ισίδωρε, να τους πεις? Εγώ θα ήθελα να είναι όλος ο κόσμος καταρχάς υγιής. Καλός ή κακός, το ποδόσφαιρο έχει μπει σε δεύτερη μοίρα στη ζωή μας και πόσο μάλλον στα ερασιτεχνικά που αγωνιζόμαστε εμείς. Εγώ θέλω να ευχηθώ υγεία σε όλο τον κόσμο και από εκεί και πέρα ό,τι καλύτερο και του χρόνου να είμαστε σε θέση να μπορέσουμε να φτιάξουμε πραγματικά το ποδόσφαιρο έτσι όπως το αξίζει. Σε ευχαριστώ. Κάθε επιτυχία στον Άγιο Ιερόθεο.